Λοιπόν, σε συνέχεια της προηγούμενης ώρας, βλέπουμε στη διαφάνεια που έχετε μπροστά σας συνολικά τη δομή των τριών καταχωρητών ελέγχου και κατάστασης. Κάποια από τα πεδία αυτά τα έχω ήδη αναφέρει. Παρότι οι επόμενες δύο διαφάνειες περιγράφουν με λόγια το τι κάνουν αυτά τα πεδία που έχετε μπροστά σας, είναι προτιμότερο να σας τα εξηγήσω βλέποντάς τα, τι κάνει το καθένα και να παρακάμψουμε τις επόμενες δύο διαφάνειες. Πρέπει, όπως σας έχω ήδη πει και στο παρελθόν, να μπορούμε να αποκωδικοποιούμε κατά κάποιο τρόπο τις συντομογραφικές ονομασίες των πεδίων. Θα μας βοηθήσει πολύ από το να ελέγχουμε ακριβώς από το φύλλο δεδομένων ή από το εγχειρίδιο χρήσης ακριβώς τι κάνει το κάθε πράγμα, αν μπορούμε να υποψιαστούμε λίγο πώς ακριβώς έχουν προκύψει τα ονόματα. Για παράδειγμα, ας ξεκινήσουμε από τον πρώτο καταχωρητή. Πρέπει να πω επίσης κάτι ακόμα, ότι θα παρακάμψω και τα πεδία που αφορούν την σύγχρονη επικοινωνία. Θα εστιάσουμε, όπως σας είπα και πριν, μόνο στην ασύγχρονη. Τα δύο πρώτα λοιπόν πεδία, receive και transmit completed. Το C από τη λέξη completed. Που χρησιμεύουν στο να μπορούμε να καταλάβουμε αν η λήψη ενός χαρακτήρα έχει ολοκληρωθεί ή η αποστολή ενός χαρακτήρα έχει ολοκληρωθεί. Αυτά τα δύο πεδία συνδυάζονται με τα στοιχισμένα πεδία που βλέπετε στον αμέσως από κάτω καταχωρητή ελέγχου, τον UCSR-B, των οποίων τα ονόματα μοιάζουν, απλά έχουν κατάληξη interrupt enable. Που τι σημαίνει αυτό? Ότι για αυτούς τους δύο λόγους μπορούμε να έχουμε ζητήσει το σύστημα να μας προκαλεί διακοπή, να μας προκαλεί interrupt. Ώστε, για παράδειγμα, βάζω να σταλεί ένας χαρακτήρας, εγώ ασχολούμαι με το λογισμικό, με κάποιες άλλες διεργασίες, κάποιες άλλες δουλειές που μπορεί να έχω να κάνω, και όταν ολοκληρωθεί η αποστολή του χαρακτήρα, που πρέπει να γνωρίζετε ότι δεν γίνεται σύντομα, γιατί η συριακή θύρα είναι αργή. Όταν ολοκληρωθεί λοιπόν η αποστολή του χαρακτήρα, έχει προκύψει ένα interrupt, που εγώ μπορώ να διαπιστώσω ότι οφείλεται στην ολοκλήρωση αποστολής του χαρακτήρα που έβαλα νωρίτερα, από αυτό εδώ το πεδίο, και έτσι τότε να αποφασίσω να στείλω τον επόμενο χαρακτήρα και να συνεχίσω να ασχολούμαι με κάτι άλλο. Αν κάνω το receive enable, τότε εγώ μπορεί να ασχολούμαι αμέριμνος με οποιοδήποτε άλλο task έχω να κάνω, και όταν φτάσει ένας χαρακτήρας στη συριακή θύρα, να προκληθεί μία διακοπή, θα καταλάβω ότι έφτασε νέος χαρακτήρας γιατί θα βρω αυτό το flag, αυτή τη σημαία 1, και αν βρω αυτή τη σημαία 1 θα πάω στο UDR καταχωρητή να διαβάσω την τιμή που έφτασε. Ο UDR καταχωρητής όταν αδειάζει, μπορώ να ειδοποιηθώ από αυτό εδώ το πεδίο, UDR empty. Αν θέλω να μου χτυπάει interrupt, διακοπή δηλαδή εξαιτίας αυτής της αιτίας, μπορώ να έχω επιτρέψει και διακοπή από αυτό εδώ το πεδίο, το στοιχισμένο. Στον πρώτο καταχωρητή πάνω ακολουθούν μερικά πεδία τα οποία δείχνουν τις καταστάσεις, τις περιπτώσεις σφαλμάτων που μπορεί να έχουν συμβεί στην συριακή επικοινωνία. Το framing error υποδεικνύεται εδώ. Ωραία, εγώ μπορεί να πάω να διαβάσω ένα χαρακτήρα που είδα ότι έφτασε επειδή βρήκα άσο σε αυτό εδώ το πεδίο, αλλά αν βρω ένα και στο πεδίο framing error, ο χαρακτήρας έχει φτάσει με σφάλματα. Γιατί ο πομπός με το δέκτη δεν είναι σωστά συντονισμένοι και πρέπει κάτι να αλλάξει. Αν βρω το DOR1, σημαίνει ότι έχει προκύψει σφάλμα γιατί είχε φτάσει ένας χαρακτήρας και εγώ άργησα να πάω να τον διαβάσω. Και το σύστημα με το οποίο επικοινωνώ πρόλαβε και έστειλε και άλλον χαρακτήρα στη συνέχεια, ο οποίος κατέστρεψε αυτόν που δεν έχω ολοκληρώσει την ανάγνωσή του. Υπάρχουν κάποια πεδία στην συνέχεια, όπως το U2Χ, τα οποία, όπως θα δούμε παρακάτω, χρησιμοποιούνται
για τον καθορισμό της ταχύτητας. Γι' αυτό το όνομα U2Χ, πάνω δεξιά, κρατήστε το για λίγο αργότερα, θα το ξανασυναντήσουμε μπροστά μας. Στον από κάτω καταχωρητή, αν θέλω να χρησιμοποιήσω το μονοπάτι λήψης και το μονοπάτι αποστολής της συριακής στήρας, θα πρέπει αντίστοιχα να κάνω ένα το receive enable και το transmit enable. Αν έχουν μείνει αυτά στην αρχική του τιμή που είναι 0, τότε δεν μπορώ να κάνω οτιδήποτε άλλο. Ό,τι άλλο και αν κάνω στους καταχωρητές δεν θα έχει κανένα αποτέλεσμα, γιατί είναι απενεργοποιημένο το receive και το transmit. Το πεδίο που ακολουθεί μετά, UCS Z2, συνδυάζεται με άλλα δύο πεδία στον από κάτω καταχωρητή, το UCS Z1 και 0. Με αυτά τα τρία πεδία μπορώ να καθορίσω πόσα bit αναχαρακτήρα θέλω κατά την επικοινωνία μου. Και όπως θα δούμε, μπορώ να επιλέξω από 5 μέχρι 8 bit από αυτά τα δύο, από την τιμή που θα βάλω σε αυτά τα δύο, εφόσον το UCS Z2 είναι 0. Με άλλα λόγια, αν το UCS Z2 είναι 0, τότε με τους 4 συνδυασμούς που μπορώ να κάνω με τα άλλα 2 bit που έχουν παρόμοιο όνομα από κάτω, μπορώ να επιλέξω 5, 6, 7 ή 8 bit αναχαρακτήρα. Αντίθετα, αν βάλω άσο σε αυτό το πεδίο, αγνοούνται οι τιμές των από κάτω πεδίων με το ίδιο όνομα και αυτομάτως επιλέγονται 9 bit αναχαρακτήρα. Το ένατο bit κατά την αποστολή ή κατά την λήψη, όπως σας είπα πριν, χρειάζεται χώρο για να αποθηκευτεί. Γιατί ο UDR καταχωρητής που αποθηκεύει τα δεδομένα έχει 8 bit διάσταση. Αυτή λοιπόν η αποθήκευση κατά τη λήψη γίνεται σε αυτό εδώ το bit και κατά την αποστολή σε αυτό εδώ το bit. Με άλλα λόγια, ας υποθέσουμε ότι έχω θέσει 1 σε αυτό εδώ το bit και ότι οποιαδήποτε τιμή στα UCS Z1 και 0. Τι έχω κάνει? Έχω ορίσει 9 bit αναχαρακτήρα. Φτάνει ένα bit στον δέκτη μου, φτάνει ένας χαρακτήρας, ένας νέος χαρακτήρας στον δέκτη μου. Ειδοποιούμε γι' αυτό από εδώ. Γνωρίζω ότι η επικοινωνία είναι 9 bit αναχαρακτήρα. Τα 8 λιγότερο σημαντικά bit που έφτασαν θα πάω να τα πάρω διαβάζοντας το UDR. Το ένατο bit θα πάω να διαβάσω τον UCSRB και θα απομονώσω αυτό εδώ. Θα κολλήσω το 1 bit με τα 8 από το UDR και έτσι έχω την 9 bit τιμή. Να το εξετάσουμε κατά την αποστολή. Αυτό το σενάριο. Έχω επιλέξει 9 bit αναχαρακτήρα βάζοντας άσο εδώ και στη συνέχεια θέλω να στείλω ένα 9 bit χαρακτήρα. Τα 8 λιγότερο σημαντικά bit τα αποθηκεύω στον καταχωρητή UDR και το ένατο bit πριν ξεκινήσει η αποστολή το αποθηκεύω στο TXB8. Προσέξτε, ίσως, δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή ακριβώς, αλλά νομίζω ότι πρέπει το bit που έχει σκοπό να γράψεις στο ένατο να το αποθηκεύσεις πρώτα και μετά να αποθηκεύσεις την τιμή στο UDR. Γιατί με το που γράφεις την τιμή στο UDR ξεκινάει η αποστολή, επομένως δεν έχεις χρόνο μετά να αποθηκεύσεις το ένατο bit. Άρα πρέπει με αυτή τη σειρά να γίνει η αποστολή. Η αποθήκευση πρώτα του ένατου bit και μετά των 8 λιγότερο σημαντικών ψηφίων στο UDR. Κατεβαίνοντας κάτω στον τελευταίο καταχωρητή ελέγχου και κατάστασης, το USART Mode Select επιλέγει αν θα έχω ασύγχρονη ή σύγχρονη επικοινωνία. Άρα λοιπόν από αυτό το bit διαλέγω την ασύγχρονη επικοινωνία και ουσιαστικά το 0 που έχουμε εδώ βάζει σαν default επιλογή την ασύγχρονη. Το UPM 0 και 1 είναι για την σύγχρονη επικοινωνία, οπότε δεν τα εξετάζουμε, όπως και το USBS. Το UCS Z1 και το UCS Z0 σας περιέγραψα πριν πως χρησιμοποιούνται για τον καθορισμό της κατάστασης
Και το UC Polarity, το τελευταίο bit, αφορά επίσης τη σύγχρονη επικοινωνία και συγκεκριμένα το σε ποια ακμή του ρολογιού, την καθοδική ή την ανωδική, θα γίνεται η δειγματοληψία, άρα δεν το εξετάζουμε παραπάνω εδώ. Έτσι λοιπόν, ο προγραμματιστής πρέπει να μπορεί από αυτό εδώ το σχήμα να καταλάβει, ανάλογα με το σενάριο της επικοινωνίας που θέλει να ειδοποιήσει, ποια bit πρέπει να προγραμματίσει, σε ποια τιμή βέβαια, ή ποια να διαβάσει για να καταλάβει την κατάσταση του συστήματος. Ήδη κάναμε κάποια παραδείγματα, όπως αυτό με την αποστολή ή τη λήψη 9 bit χαρακτήρων. Αυτό που παρατηρείτε είναι ότι δεν υπάρχει ξεχωριστό σφάλμα ισοτιμίας. Πράγματι, την ισοτιμία μπορούμε να την υλοποιήσουμε σαν το ένατο bit που σας είπα πριν. Δηλαδή το ένατο bit να μην είναι ένα bit δεδομένων, αλλά να είναι ένα bit όπου θα αποθηκεύουμε το κατάλληλο ψηφίο ισοτιμίας που πρέπει να το έχουμε βγάλει με κάποια εσωτερική πράξη στο λογισμικό. Δεν γίνεται αυτόματα. Μπορεί να γίνει ίσως αυτόματα ο έλεγχος από το UPE που βλέπετε παραπάνω. Εν πάση περιπτώσει, εγώ θα σταθούμε μάλλον στο γεγονός ότι υποστηρίζεται, μπορεί να υποστηριχθεί και έλεγχος ισοτιμίας, χωρίς ωστόσο να κάνουμε παραπάνω παραδείγματα σε αυτό. Αυτό που θέλω να σταθούμε λίγο είναι ο προγραμματισμός του καταχωρητή UBRR, ο οποίος σας είπα ότι επιλέγει την ταχύτητα αποστολής και λήψης. Το ρυθμό μετάδοσης δηλαδή. Η τιμή που αποθηκεύουμε στον UBRR είναι ένας καθαρός αριθμός. Ένας καθαρός αριθμός. Η τιμή του UBRR συνδυάζεται με το τι έχουμε βάλει στο bit U2X. Σας είπα νωρίτερα ότι θυμηθείτε αυτό το bit, να που το συναντήσαμε, να το, γιατί θα το εξετάσουμε μαζί με τον UBRR και πώς ο συνδυασμός αυτών των δύο ορίζει το με ποια επικοινωνία θα επικοινωνεί το σύστηματά μας. Τι παρατηρούμε από αυτόν εδώ τον πίνακα αρχικά? Πρώτα απ' όλα βλέπουμε ότι οι συχνότητες, οι ταχύτητες επικοινωνίας, bit per second, baud rate ονομάζεται αυτός ο ρυθμός, αντί να πούμε bit per second μπορεί να αναφερόμαστε σε baud rate σαν έκφραση. Είναι όμως σταθερό κάποιες προκαθορισμένες τιμές ταχύτητας. Και είναι καλό να ακολουθούμε αυτές τις προκαθορισμένες τιμές ταχύτητας. Να επιλέγουμε μία από αυτές και όχι κάποια ενδιάμεση, παρότι είναι δυνατόν να διαλέξουμε και κάποια ενδιάμεση ταχύτητα. Δεν θα μας απασχολήσει αυτό. Για να καθορίσουμε, για παράδειγμα, την ταχύτητα 9600 bit ανά δευτερόλεπτο, πρέπει καταρχάς να αναρωτηθούμε τι συχνότητα ρολογιού χρησιμοποιεί ο ίδιος ο μικροελεγκτής μου. Για παράδειγμα, μπορεί να έχω χρησιμοποιήσει ένα ρολόι των 4 MHz σαν κρίσταλο πάνω στην εφαρμογή μου. Εάν ο μικροελεγκτής μου τροφοδοτείται, για παράδειγμα, από ένα ρολόι 4 MHz, πρέπει να πάω στις κατάλληλες στήλες. Και εδώ οι κατάλληλες στήλες είναι αυτές εδώ, που αναφέρονται σε συχνότητα ρολογιού 4 MHz. Μέσα στο βιβλίο θα βρείτε και άλλες περιπτώσεις, γιατί ο συγκεκριμένος μικροελεγκτής μπορεί να δουλέψει μέχρι και με 20 MHz κρίσταλο. Εδώ ενδεικτικά έχω πάρει ένα τμήμα των πινάκων για να μπορέσουμε να εξετάσουμε κάποια ζητήματα που τίθενται όταν πάμε να επιλέξουμε την ταχύτητα επικοινωνίας. Για το 9600 λοιπόν που σας είπα πριν, αν θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε ρολόι 4 MHz, γιατί αυτό υπάρχει στην πλακέτα μας, πρέπει στον UBRR να αποθηκεύσουμε την τιμή 25 του δεκαδικού, εφόσον όμως έχουμε διαλέξει για το bit U2Χ τιμή 0. Αν έχω διαλέξει τιμή 1 για αυτό το bit, δεν θα αποθηκεύω την τιμή 25 στον UBRR, αλλά πρέπει να αποθηκεύσω την τιμή 51.
Θα μπορούσε να αναρωτηθεί κάποιος, και τι κερδίζω? Είτε το ένα κάνω, είτε το άλλο κάνω. Το ίδιο αποτέλεσμα δεν έχω, την ίδια ταχύτητα δεν καθορίζω. Η απάντηση είναι όχι. Δεν πετυχαίνεις με την ίδια ακρίβεια την προσέγγιση της επιθυμητής ταχύτητας ανάλογα με τους δύο συνδυασμούς που μπορεί να κάνεις. Και αυτό μπορεί να το διαπιστώσετε γιατί σε ορισμένους συνδυασμούς το ποσοστό λάθος που σας έχει στην διπλανή στήλη δεν είναι το ίδιο. Για παράδειγμα, σκεφτείτε την ταχύτητα 28,8 kbit per second. Σε αυτήν την περίπτωση, αν θέλω να το πετύχω με U2X 0 και αποθηκεύοντας την τιμή 8 στον UBRR, θα πάρω ένα σφάλμα που κατά απόλυτη τιμή είναι 3,5%. Θα αναμένω δηλαδή 3,5% από αυτά που λαμβάνει ο δέκτης να είναι λανθασμένα. Αντίθετα, αν κάνω το συνδυασμό U2X1 και UBRR16, κατά απόλυτη τιμή παίρνω 2,1%, μικρότερο σφάλμα. Άρα με συμφέρει ο δεύτερος συνδυασμός. Και αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα και ασκήσεων που μπορεί να συναντήσετε κατά την εξέταση, που δείχνει αν κατανοείτε το γιατί υπάρχει αυτό το bit, το U2X, μαζί με τον καταχωρητή UBRR και τι διαφορά κάνουν οι συνδυασμοί. Σε κάποιες περιπτώσεις ο συνδυασμός με βάζοντας 0 σε αυτό το bit πετυχαίνει καλύτερο μικρό απόλυτο σφάλμα, σε μερικές περιπτώσεις ο συνδυασμός με U2X1 πετυχαίνει καλύτερο ποσοστό σφάλματος. Τα πρόσημα στο σφάλμα μη σας μπερδεύουν, σημαίνει το αρνητικό πρόσημο ή ότι η ταχύτητα που επιτυγχάνεται είναι γρηγορότερη από όσο θα έπρεπε ή ότι είναι πιο αργή. Π.χ. το συν μπορεί να σημαίνει ότι η ταχύτητα είναι πιο αργή. Το πλην ότι είναι πιο γρήγορο από όσο θα έπρεπε. Η ακριβής ταχύτητα που τελικά επιτυγχάνουμε με τα συγκεκριμένα νούμερα και τους συνδυασμούς. Άρα λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο, διαβάζοντας αυτόν τον πίνακα, μπορούμε να πετύχουμε μία κατάλληλη ταχύτητα με το μικρότερο δυνατό σφάλμα. Αυτά είναι όλα και άλλα τα οποία χρειαζόταν να πούμε για την Συριακή θύρα. Όλοι και όλοι 5 καταχωρητές. 3 καταχωρητές ελέγχου για τους οποίους πρέπει να καταλαβαίνουμε τι κάνει το κάθε πεδίο και σε κάθε τι που μας ζητηθεί οποιαδήποτε διαμόρφωση, οποιοδήποτε configuration του συστήματος, να ξέρουμε τι να επιλέξουμε και τι να οδηγήσουμε με 1 ή 0, καθώς και το τι να διαβάσουμε από αυτούς τους καταχωρητές για να ερμηνεύσουμε αν γίνεται σωστά η επικοινωνία μας. Και από εκεί και πέρα υπάρχει ο UDR, ο οποίος είναι για το γράψιμο και το διάβασμα των δεδομένων που θέλουμε να στείλουμε ή να λάβουμε, και ο UBRR, τον οποίο μόλις σας περιέγραψα, ο οποίος καθορίζει την ταχύτητα επικοινωνίας. Μπορούμε να προχωρήσουμε στο αμέσως επόμενο περιφερειακό κύκλωμα. Τελικά υπάρχει και μία διαφάνεια ακόμα για μία διαφορετική συχνότητα, έχει όμως τις ίδιες στήλες. Οπότε τα ίδια πράγματα που είπα πριν ισχύουν και εδώ. Το επόμενο περιφερειακό κύκλωμα με το οποίο θα ασχοληθούμε είναι ο αναλογικός συγκριτής. Τι σημαίνει αναλογικός συγκριτής? Η καρδιά αυτού του περιφερειακού κυκλώματος είναι πράγματι ένα εξάρτημα που ονομάζεται αναλογικός συγκριτής, μοιάζει με τελεστικό ενισχυτή, μόνο που η δουλειά του είναι να συγκρίνει δύο αναλογικές τάσεις που έχουμε στην είσοδό του και αν η μία ξεπεράσει την άλλη που τη θεωρούμε ως αναφορά, η έξοδος του συγκριτή γίνεται 1, για να μας πει ότι η στάθμη στον έναν ακροδέκτη ξεπέρασε την στάθμη του άλλου ακροδέκτη. Πού μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτό? Π.χ. για παράδειγμα για τον έλεγχο της στάθμης αναλογικών αισθητήρων, όπως ενός αισθητήρα θερμοκρασίας. Αν η θερμοκρασία ξεπεράσει ένα όριο, αυτή η σύγκριση να γίνεται με αναλογικό τρόπο και να προκαλείται ένας συναγερμός. Για παράδειγμα, να ξεκινάει η πυρόσβεση μέσα στο χώρο τον οποίο θέλουμε να προστατεύσουμε. Θα ζωγραφίσω ως παράδειγμα, για να καταλάβετε πώς δουλεύει ο αναλογικός συγκριτής, δύο σήματα.
ας πούμε ότι στην αρνητική είσοδο του συγκριτή εφαρμόζεται μία τάση αναφοράς σταθερή, V-reference. Και στην θετική είσοδο του συγκριτή, μία τάση την οποία αν την σχεδιάσω μπορεί να έχει οποιαδήποτε τιμή μέσα σε κάποια όρια βέβαια, έτσι. Ας υποθέσουμε ότι η στάθμη του VREF, δηλαδή τις τάσεις που εφαρμόσαμε στην αρνητική είσοδο, στην αναστρέφουσα είσοδο αν θέλετε, είναι αυτή εδώ η στάθμη που υποδεικνύεται από τη διακεκομένη γραμμή. Στην έξοδο θα ζωγραφίσω σαν ξεχωριστό διάγραμμα την στάθμη της εξόδου, V-out, που μάλιστα πρέπει να σας πω ότι η έξοδος είναι ψηφιακή. Είναι 0 όταν το V-in είναι μικρότερο από το V-ref και 1 όταν το V-in είναι μεγαλύτερο από το V-ref. Να πώς δουλεύει ο συγκριτής. Αν γνωρίζουμε αυτό το πράγμα, κατευθείαν μπορούμε να εφαρμόσουμε αυτό σε αυτή την κυματομορφή. Μέχρι αυτό εδώ το σημείο, το V-ref είναι μεγαλύτερο από το V-in. Αφού λοιπόν το V-ref είναι μεγαλύτερο από το V-in, η έξοδος μου είναι 0 σε αυτό εδώ το τμήμα. Από εδώ μέχρι εδώ, το V-in είναι μεγαλύτερο από το V-ref. Επομένως, η έξοδος μου γίνεται 1 σε αυτό εδώ το διάστημα. Από εδώ μέχρι εδώ ξαναγίνεται 0, γιατί το V-ref είναι μεγαλύτερο από το V-in. Και μετά ξαναγίνεται 1 και ούτω καθεξής. Άρα, εγώ στον αναλογικό συγκριτή έχω μία συνεχή σύγκριση του τι στάθμη έχουν ο ακροδέκτης analog in 0 και analog in 1 και ανάλογα με τη σχέση τους η έξοδο του συγκριτή είναι 0 ή 1. Στο 1 εγώ έβαλα το VREF στον αρνητικό ακροδέκτη στον πίνακα νωρίτερα. Όπως βλέπετε εδώ, το σύστημα εσωτερικά μπορεί, αν ζητήσω, να συνδέσει μία τάση αναφοράς που δημιουργείται εσωτερικά και μάλιστα ονομάζεται band gap reference, γιατί περιγράφεται σε κάποια standards και ορίζεται με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Δεν είναι οποιαδήποτε τάση αναφοράς θέλω εγώ. Αν θέλω λοιπόν την band gap reference να συνδέσω στην μία είσοδο και το άλλο να είναι το σήμα μου που μπορεί να παίζει μεταξύ κάποιων τιμών με αναλογικό τρόπο, τότε αν έχω ενεργοποιήσει τον Analog Digital Converter, αυτό το κάνω με το bit Analog Comparator, τον Analog Comparator, αν θέλω να τον ενεργοποιήσω, πρέπει να είναι κλειστός αυτός ο διακόπτης για να πάρει τροφοδοσία. Αυτό το bit που ελέγχει ονομάζεται Analog Comparator Disable και το κάνω 1 αν θέλω να τον απενεργοποιήσω. Αλλιώς είναι ενεργοποιημένος και δουλεύει εξ αρχής. Αν θέλω να συνδέσω την band gap reference, πρέπει να κάνω αυτό το bit, analog comparator band gap. Αν θέλω εσωτερική τάση αναφοράς να δημιουργηθεί. Στην έξοδο τώρα, η μετάβαση από 0 σε 1 ή από 1 σε 0 του αναλογικού συγκριτή μπορεί να θέλω να μου προξενήσει κάποια διακοπή. Γι' αυτό υπάρχει εδώ αυτή η λογική που ανάλογα με το πώς θα ορίσω μέσω αυτών των δύο bit τον συνδυασμό τιμών, μπορεί να οριστεί interrupt όταν γίνει 1 η έξοδος του αναλογικού συγκριτή. Interrupt όταν γίνει 0 η έξοδος του αναλογικού συγκριτή. Interrupt όταν απλά αντιστραφεί, είτε πάει σε 1 είτε πάει σε 0. Τέτοιους συνδυασμούς μπορώ να επιλέξω από αυτά τα δύο bit. Επίσης, αν θέλω να διαβάσω τη στάθμη χωρίς interrupt, απλά ποια είναι η τρέχουσα στάθμη της εξόδου του αναλογικού συγκριτή, μπορώ να πάω να διαβάσω αυτό το bit, Analog Comparator Output. Η αλλαγή του αναλογικού συγκριτή μπορεί επίσης να χρησιμοποιηθεί και ως input capture,
Θυμηθείτε την input capture λειτουργία που είχαμε περιγράψει στους χρονομετρητές. Τι ακριβώς έκανε? Σας θυμίζω μόνο την αρχή λειτουργίας και σας παραπέμπω να επισκεφτείτε την ύλη που κάναμε σε αυτό το μάθημα για περισσότερες λεπτομέρειες. Η input λοιπόν capture λειτουργία καταγράφει την ακριβή χρονική στιγμή που γίνεται η αλλαγή σε έναν ακροδέκτη, ώστε εγώ μετά να πάω όποια χρονική στιγμή θέλω και να μπορώ να βγάλω συμπέρασμα ακριβώς πριν πόσο χρόνο έγινε αυτή η αλλαγή στη στάθμη του ακροδέκτη ή μετά από πόσο χρόνο μετά την αρχικοποίηση έγινε αυτή η αλλαγή. Εδώ βέβαια δεν έχουμε κάποιον εξωτερικό ακροδέκτη που αλλάζει, έχουμε όμως αλλαγή στην έξοδο του analog comparator και αυτό μπορεί να θεωρηθεί σαν μια αιτία του να καταγραφεί αυτή η χρονική στιγμή της αλλαγής μέσω input capture από τον χρονομετρητή. Τέλος, τα bit που σχετίζονται το ACIE, όπως μπορεί να φανταστείτε, Analog Comparator Interrupt Enable και Analog Comparator Interrupt, χρησιμοποιούνται και σχετίζονται με την επίτρεψη διακοπής εξαιτίας του αναλογικού συγκριτή. Όλα αυτά που είπαμε, όλα αυτά τα πεδία που είπαμε, μαζεύονται σε ένα και μόνο καταχωρητή. Για να χειριστείς τον αναλογικό συγκριτή, αρκεί να διαβάσεις ή να γράψεις στον ACSR, Analog Comparator Control και Status Register. Είναι τα πεδία που σας περιέγραψα μόλις τώρα. Τα δύο πεδία που σας είπα ότι ρυθμίζουν τι τύπου interrupt επιθυμούμε, βλέπετε τις τρεις καταστάσεις, τις τρεις αιτίες μάλλον που μπορούν να προκαλέσουν διακοπή. Διακοπή εξαιτίας της αλλαγής στη στάθμη στην έξοδο του αναλογικού συγκριτή, είτε προς το 1 είτε προς το 0 πάει. Interrupt κατά την καθοδική ακμή, από 1 σε 0 μετάβαση, και interrupt κατά την ανωδική ακμή, από 0 σε 1 μετάβαση. Εδώ περιγράψαμε τα πεδία που σας είπα και πριν. Ακολουθούν κάποιες διαφάνειες για τις οποίες είχα μιλήσει ήδη από τα πρώτα μαθήματα και οι οποίες αναφέρονται στους ακροδέκτες γενικού σκοπού που χρησιμοποιεί ο Tiny2313. Θα επανέλθω πολύ σύντομα στο σημερινό μάθημα, μια και έχουμε ήδη ασχοληθεί με αυτό το αντικείμενο και στο εργαστήριο και στο εισαγωγικό μάθημα της θεωρίας, απλά και μόνο για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε πώς ακριβώς ελέγχεται ένας και μόνο ακροδέκτης μέσα στο σύστημα αυτό, τον οποίο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ως ακροδέκτη γενικού σκοπού. Το κύκλωμα λοιπόν αυτό περιγράφει πώς γίνεται ο έλεγχος ενός και μόνο ακροδέκτη γενικού σκοπού, τον οποίο μπορούμε να ορίσουμε είτε ως έξοδο είτε ως είσοδο. Όπως έχουμε ήδη αναφέρει, στην πιο απλή περίπτωση, μία θύρα ακροδεκτών γενικού σκοπού μπορεί να ελεγχθεί και από δύο μόνο καταχωρητές. Έναν καταχωρητή κατεύθυνσης, στον οποίο ορίζουμε οι αντίστοιχοι ακροδέκτες με το κάθε bit, αν θα είναι είσοδοι ή έξοδοι, και έναν καταχωρητή τιμής, όπου γράφοντας τον καταχωρητή τιμής μπορούμε να καθορίσουμε την τιμή των εξόδων ή διαβάζοντας αυτόν τον καταχωρητή να μάθουμε την τρέχουσα στάθμη των εισόδων. Από αυτούς τους δύο καταχωρητές, ένα bit που υλοποιείται με ένα flip-flop είναι αυτό και το αντίστοιχο στον καταχωρητή τιμής αυτό. Αυτό το bit καθορίζει την κατεύθυνση και αυτό το bit καθορίζει την τιμή. Για να ξεκινήσουμε από την κατεύθυνση. Ας υποθέσουμε ότι αποθηκεύεται σε αυτό το bit του καταχωρητή κατεύθυνσης 1. Το 1 που αποθηκεύεται εδώ, μέσω αυτής της διαδρομής, ενεργοποιεί τον 3-state buffer. Και τι σημαίνει ενεργοποιεί το 3-state buffer? Συνδέει την είσοδο με την έξοδό του. Άρα, ο ακροδέκτης έχει μονοπάτι να συνδεθεί με την έξοδο του αντίστοιχου flip-flop από τον καταχωρητή τιμής. Και έτσι, αν εγώ στον καταχωρητή τιμής γράψω 1, αυτό το 1 έχει δρόμο να βγει μέχρι τον ακροδέκτη.
Αν γράψω 0, αυτό το 0 έχει δρόμο να βγει μέχρι τον ακροδέκτη. Εάν στον καταχωρητή κατεύθυνσης είχα αποθηκεύσει την τιμή 0, αυτό θα σήμαινε ότι θέλω ο ακροδέκτης μου να γίνει είσοδος. Γιατί? Γιατί το 0 εδώ κάνει τον free state buffer να μην είναι ενεργοποιημένος. Επομένως, δεν υπάρχει διαδρομή από τον ακροδέκτη μέχρι τον καταχωρητή τιμής. Όταν έρθει η ώρα εγώ να διαβάσω τον καταχωρητή, αυτόν όπως βλέπετε δεν τον διαβάζω εδώ, αυτό έτσι με τη συνδεσμολογία αυτή μπορώ μόνο να γράψω σε αυτόν τον καταχωρητή. Αν θέλω να διαβάσω, η ανάγνωση γίνεται από αυτήν εδώ τη διαδρομή, μέχρι τον data bus στο εσωτερικό. Και πολύ απλά διαβάζοντας, τι διαβάζω? Ό,τι ακριβώς στάθμη έχει ο ακροδέκτης εισόδου. Ανάλογα με το αν είναι συνδεμένος σε ένα διακόπτη και ο διακόπτης είναι πατημένος ή δεν είναι πατημένος, για παράδειγμα. Υπάρχουν και κάποια άλλα πεδία ελέγχου, όπως για παράδειγμα, πρώτα απ' όλα, για να κάνω την ανάγνωση μιας εισόδου, πρέπει να γίνει το read port. Το read pin, μάλλον, από αυτές τις λέξεις πρέπει να βγαίνει αυτά τα ακρονίμια. Αν θέλω να διαβάσω ποια τιμή έγραψα στην έξοδό μου την προηγούμενη φορά, πρέπει να γίνει αυτό εδώ. Αν γίνει το RL, τότε ενεργοποιείται αυτός ο 3-state buffer, η έξοδος του καταχωρητή όπου είχα οδηγήσει την έξοδό μου την προηγούμενη φορά επιστρέφει πίσω και μπορώ να το διαβάσω. Αν θέλω να διαβάσω, επειδή για κάποιο λόγο δεν έχω κρατήσει λογαριασμό, αν έχω κάνει το συγκεκριμένο ακροδέκτη είσοδο ή έξοδο, μπορώ να διαβάσω την έξοδο αυτού του flip-flop από αυτή τη διαδρομή. Και εφόσον το read, που δεν είναι read, είναι read direction τα αρχικά αυτά εδώ, έχει γίνει Και τέλος, αν αυτόν τον ακροδέκτη θέλω να τον κάνω είσοδο, προσέξτε, μόνο για είσοδο ισχύει αυτό, μπορώ να βάλω μία pull-up αντίσταση, την οποία περιγράψαμε στο εργαστήριο, από αυτήν εδώ τη διαδρομή. Και η pull-up αντίσταση δεν υλοποιείται ως αντίσταση ακριβώς, αλλά εκμεταλλευόμαστε την αντίσταση που δημιουργεί ένα PMOS τρανζίστορ, αντί για πραγματική αντίσταση. Και αυτό γιατί είναι πιο εύκολο να υλοποιηθεί μέσα σε ένα ολοκληρωμένο κύκλωμα. Δεν έχει τόση σημασία όλη αυτή η περιγραφή, η αναλυτική περιγραφή που κάναμε. Εγώ το μόνο που μπορώ να σας πω, παίρνοντας ως υπόδειγμα μία από τις θύρες, την Port B, για παράδειγμα, είναι ότι τελικά οι δύο βασικοί καταχωρητές μας είναι ο DDR-B, στον οποίο με άσο σε κάποιο σημείο την αντίστοιχη έξοδο την κάνω τον αντίστοιχο ακροδέκτη τον κάνω έξοδο, ενώ με 0 τον αντίστοιχο ακροδέκτη τον κάνω είσοδο. Από εκεί και πέρα έκανα το DDR8, αποθήκευσα στο DDR8 τις τιμές που χρειάζομαι για εισόδους ή εξόδους. Για να οδηγήσω τις εξόδους πάω και γράφω στον port B. Θέλω να αποθηκεύσω, θέλω να βγάλω στον ακροδέκτη χαμηλό δυναμικό, γράφω 0 στο αντίστοιχο bit. Θέλω υψηλό δυναμικό, γράφω 1 στο αντίστοιχο bit. Αν κάποιος ακροδέκτης αντιστοιχεί σε είσοδο, απλά δεν θα επηρεαστεί ό,τι και να του γράψω. Όταν πάω να διαβάσω τον port B, αυτό που διαβάζω είναι από τις εξόδους την τελευταία τιμή που τους έχω στείλει. Δεν με ενδιαφέρουν όμως τόσο οι έξοδοι, γιατί εγώ τους έχω οδηγήσει και ξέρω εκ των προτέρων την τιμή τους. Αυτό που με ενδιαφέρει όταν διαβάζω τον port B είναι να μάθω την τρέχουσα στάθμη των εισόδων. Και νομίζω στα τελευταία λεπτά της σημερινής παρουσίασης ότι μπορούμε να κάνουμε δύο παραδείγματα συμπληρωματικά και με όσα έχουμε κάνει στο εργαστήριο για το χειρισμό των θυρών ακροδεκτών γενικού σκοπού σε αυτό το σύστημα, στον Tiny 2313.
Ας υποθέσουμε λοιπόν, σύμφωνα με την περιγραφή που σας έδωσα νωρίτερα για τους δύο καταχωρητές της θύρας B, DDR B και port B, ότι από τους 8 ακροδέκτες που ελέγχει αυτή η θύρα, έστω ότι θέλω τους 4 που ελέγχονται από τα πιο σημαντικά bit να τους κάνω εξόδους, ας πούμε τους επόμενους 2 εισόδους και τους 2 τελευταίους εναλλάξ. Για να έχουμε έτσι ένα παράδειγμα με πολλές τιμές που μπορούμε να οδηγήσουμε. Για να γίνουν οι 4 έξοδοι, συν αυτήν εδώ μία 5, να οριστούν μάλλον αυτοί οι ακροδέκτες ως έξοδοι, πρέπει στα αντίστοιχα bit, ίσως είναι καλά να ζωγραφίσω σε κουτάκια και τις τιμές των δύο καταχωρητών, και να αποθηκεύσω λοιπόν άσο στον καταχωρητή κατεύθυνσης στα σημεία που θέλω οι έξοδοι, οι ακροδέκτες να γίνουν έξοδοι και φυσικά 0 στα υπόλοιπα πεδία που αντιστοιχούν σε ακροδέκτες οι οποίοι θέλω να γίνουν είσοδοι. Στη συνέχεια, ας υποθέσουμε ότι θέλω στις εξόδους μου να αποθηκεύσω τις εξής τιμές. Δηλαδή, υψηλή στάθμη στους 2 πρώτους, χαμηλή στους 2 επόμενους, υψηλή στον πρώτο τελευταίο. Η τιμή που θα γράψω για να πετύχω αυτές τις στάθμες στις εξόδους στον port B καταχωρητή είναι 1 για τα σημεία που θέλω high και 0 για τα σημεία που θέλω low. Το τι θα γράψω στον port B στα σημεία που αντιστοιχούν σε και ελέγχουν εισόδους δεν έχει σημασία. Γι' αυτό θα το βάλω ως αδιάφορο όρο. Ό,τι και να γράψετε εδώ είναι σωστό. Με την έννοια ότι θα αγνοηθεί. Γιατί γράφοντας το port B δεν μπορείς να επηρεάσεις κάποια από τις εισόδους. Το ερώτημα είναι τι θα διάβαζα από τον port B. Και για να απαντήσουμε σε κάτι τέτοιο, ας ξαναζωγραφίσω το port B με τα 8 bit. Υποθέτοντας ότι, για παράδειγμα, αυτός ο ακροδέκτης είναι συνδεδεμένος στη γείωση, αυτός ο ακροδέκτης είναι συνδεδεμένος στην τροφοδοσία και σε αυτόν τον ακροδέκτη ας κάνω μία πιο προχωρημένη συνδεσμολογία με έναν διακόπτη. Κατά την ανάγνωση λοιπόν του port B, αν υποθέσουμε ότι στα σημεία που αντιστοιχούν σε εξόδους θα διαβάσω τις τιμές που έβαλα την προηγούμενη φορά, αυτό που θα διαβάσω θα είναι 1-1-0-0 σε αυτά τα σημεία που ήταν οι έξοδοι και 1 βέβαια που είχα γράψει νωρίτερα. Σε αυτό το σημείο που αντιστοιχεί σε ακροδέκτη εισόδου που όμως συνδέεται σε γείωση, επειδή ακριβώς τη στιγμή της ανάγνωσης η γείωση μου βγάζει 0 σαν στάθμη, θα διαβάσω 0. Στον επόμενο ακροδέκτη που αντιστοιχεί σε είσοδο, την οποία όμως έχω συνδέσει σε υψηλή στάθμη δυναμικού, θα διαβάσω 1. Το ερώτημα είναι τι θα διαβάσω στο τελευταίο πεδίο όπου συνδέεται ο διακόπτης. Η απάντηση είναι ανάλογα με το αν είναι κλειστός ή ανοιχτός ο διακόπτης. Εάν ο διακόπτης είναι κλειστός, όπως έχουμε πει και στο εργαστήριο, το δυναμικό είναι 1. Επομένως, σε αυτή την περίπτωση, παίρνουμε 1 με κλειστό διακόπτη. Ενώ,
Αν ο διακόπτης είναι ανοιχτός, είναι σαν να μην υπάρχει μονοπάτι προς τα πάνω και επομένως η είσοδος συνδέεται με τη γείωση, άρα διαβάζω 0 με ανοιχτό διακόπτη. Έτσι λοιπόν, βλέποντας και αυτό το παράδειγμα με το πώς γίνεται ο χειρισμός των ακροδεκτών γενικού σκοπού στον Tiny 2313, έχετε μια πλήρη εικόνα από μια ποικιλία επεξεργαστών και μικροελεγκτών στο πώς μπορεί να διαχειρίζεστε ακροδέκτες γενικού σκοπού. Σε αυτό το σημείο νομίζω ότι μπορούμε να σταματήσουμε.